το σπάρεις με το σουβλάκι στο στόμα. Πρόσεξε. Πάρτα κορίτσια, θα πάω από εκεί. Θα δείξει την γοία στη Άιντε. Πόσο είναι? Γεια σας, χρόνια πολλά. Να ευχαριστήσω εκ μέρους του Πολιτιστικού Συλλόγου του Κοσμορού, του χωριού μας, για την παρουσία τους εδώ τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Σιμαντράκο, κάθεται κάπου εδώ, τον Δήμαρχο τον κύριο Δασταμάνη, τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Παπαδόπουλο και τον δικό μας τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Τσακστάρα του Θανάση. Ευχαριστούμε. Από ό,τι βλέπω εδώ είναι και η τηλεόραση του West, σωστά. Σωστά, ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Και επίσης αύριο το μεσημέρι μετά την εκκλησία θα είναι εδώ τα παιδιά, η μουσική να παίξουμε όπως παλιά, να χορέψουνε. Και τελευταία ανακοίνωση, 12 Αυγούστου ο Σύλλογος οργανώνει την ετήσια χοροσπερίδα και φέτος επίσης τελειώνει και η θητεία μας σαν σύλλογος. Όποιος επιθυμεί να δηλώσει συμμετοχή για πρόεδρος, συμβούλιο κτλ. Ευχαριστώ, καλό βράδυ, καλά να περάσετε.
γιορτάζουν όλα τα ορεινά Γρεβενά και φυσικά και το πρόσφορο. Καταρχήν να ευχηθούμε χρόνια πολλά στους εορτάζοντες. Το πρόσφορο είναι από τα όμορφα χωριά των Γρεβενών. Είναι μια ευκαιρία αυτές τις μέρες του καλοκαιριού να ανταμώνουν όσοι κατάγονται από τα Γρεβενά, από τα ορεινά Γρεβενά, να βρίσκονται να διασκεδάζουν με παραδοσιακή μουσική και είναι μια ευκαιρία όλοι μαζί να επισκεφτούν τα χωριά των Γρεβενών. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία σε όλους τους Δυτικομακεδόνες να επισκεφτούν τα ορεινά Γρεβενά και να περάσουν ευχάριστα με τις όμορφες ορχήστρες.